Τα παιδιά δεν θα πάρε μόνο σήμερα, φέρατε. Ανεβαίνουν οι γονείς. Για να πάει ο Χρήστος και ο μπαμπάς, λοιπόν. Το βράδυ με τον Αλέξη θα αρχίσουμε να τριβόμαστε. Ναι, το είπα και σε κάτι φίλους μου. Θα λέω το βράδυ τα νήσια. Για καλευτείτε Την επόμενη μέρα σήμερα θα είναι ξεκλειδώσει. Γιατί ξύπνησα και σαλιζόμουν, δεν ξέρω. Να ανάψουμε λίγο τα αίματα. Για να σας δω, για να νοτείτε, κύριε. Έλα, Χριστό, Γιάννη, ο Πέτρος είναι μια χαρά, ο Γιάννη. Τέλεια, τέλεια. Κοίτα πίσω, κοίτα τραβά τώρα. Τι το παίρνει ρε εσύ Χρήστο? Κάνε zoom. Ναι, πρέπει να το πήρεις. Να βγάλω μια, έλα, στο κρασί σου πήγαινε να σε βγάλω έτσι, έλα, να σε βγάλω. Έλα μία, μπράβο, το ζεύγος. Αχ, συγγνώμη, μου έχει παλιά. Έτσι. Δεν πιστεύω. Τέλεια, τέλεια. Ας δεις και λίγο ψάρι. Όχι, δεν θα είπα ψάρι. Δώσε το μπράβο, λίτσα μου. Γιάννη, δεν πιστεύω να θες να Δεν το σε βγάζω, βγαίνετε χάλια. Δεν θέλω δηλαδή, δεν θέλω, παρακαλώ. Εκεί με τον καϊκάκι, γρήγορα. Μωράκι μικρό. Η Μάρη σου βγάζει φωτογραφίες και μετά σου λέει δεν πιστεύω να θες να μου βγάλεις. Θα σου πουλαφάω τώρα, θα άρχισα να βγάλω φωτογραφίες. Βγάλε μια φωτογραφία με την παραλία. Άμα είναι να την παραλία. Να δείξω και στους